πάρα πολύ που είμαι στα εγγένεια, στα νέα κτίρια του Εμπορικού Συλλόγου, είναι ένα στολίδι στο κέντρο της Αθήνας και μας ευχαριστεί πάρα πολύ αυτό. Μόνο συγχαρητήρια για την προσπάθεια που έχετε κάνει και είμαστε εδώ να συζητήσουμε όλα τα θέματα και να προχωρήσουμε μαζί, στηρίζοντας την πολύ σπουδαία προσπάθεια που κάνετε όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η ανακαίνισή του ήταν ένας πολύ σημαντικός στόχος για εμάς, γιατί θεωρούμε ότι παραδίδουμε ένα στολίδι στην πόλη, αλλά και τη στέγη των εμπόρων για τα επόμενα 100 χρόνια. Και ευελπιστούμε ότι οι νέοι επιχειρηματίες της πόλης θα μπορέσουν να διαπρέψουν κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό να γίνει για τη χώρα μας και κάτι το οποίο έχει πολύ μεγάλη ανάγκη ο τόπος και άρα χρειάζεται τη βοήθειά σας. Γι' αυτό λοιπόν η παρουσία σας εδώ μας τιμά και μας ευχαριστεί ιδιαίτερα. Και βρίσκομαι μαζί σας, κύριε Πρόεδρε, με ξεχωριστή χαρά πραγματικά. Ο εμπορικός κόσμος της Αθήνας είναι τμήμα του καθρέφτη της πρωτεύουσας και του καθρέφτη της Ελλάδας. Και χωρίς την υγιή επιχειρηματικότητα, χωρίς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, η ελληνική οικονομία δεν μπορεί να πηγαίνει μπροστά. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί ύστερα από πολύ σκληρές προσπάθειες που κάνατε, έχετε αποκτήσει το νέο ουσιαστικά δικό σας σπίτι σε αυτό το υπέροχο νεοκλασικό κτίριο στο κέντρο της Αθήνας, το οποίο είναι ένα κόσμημα πραγματικά και πόλος έλξης και για τους τουρίστες οι οποίοι βρίσκονται κατά πολλές χιλιάδες στην πρωτεύουσά μας. Ξέρετε ότι η κυβέρνησή μας βρίσκεται δίπλα στην υγιή επιχειρηματικότητα, στηρίζουμε με πράξεις την υγιή επιχειρηματικότητα, θετικά και ευχάριστα στοιχεία. Πρέπει να εργαστούμε ακόμα πιο πολύ. Δεσμεύομαι για ακόμα πιο σκληρή και ουσιαστική συνεργασία για να κάνουμε και άλλα πράγματα, γιατί πρέπει να προχωρήσουμε και άλλο μπροστά. Δεν φτάνουν όσα έχουμε κάνει και θα είμαστε πάντα δίπλα σας και θα ερχόμαστε να χαιρόμαστε και εμείς από κοντά αυτό το κόσμο μας. Συγχαρητήρια και πάλι. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Προχωράμε στον διαλογισμό. Να είστε καλά. Σήμερα γιορτάζουμε την ημέρα του ελληνικού εμπορίου, όπως κάθε χρόνο στις 22 Σεπτεμβρίου, και με αφορμή αυτό κάναμε και τα εγγένεια του κτηρίου μας. Το κτίριο ανακαινίστηκε πρόσφατα και αποτελεί στολίδι του κέντρου της Αθήνας και όσοι δεν το γνωρίζετε είναι αυτό που φαίνεται στη γωνία Ευαγγελιστρίας και Μητροπόλεως. Υπουργοί, κυρίες και κύριοι Υπουργοί, βουλευτές, κύριε Γενικέ, κύριε Διευθύνοντα Σύμβουλε, κυρία και κύριε Πρόεδρε, Πρόεδροι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλες και φίλοι. Φίλες και φίλοι του Εμπορικού Συλλόγου Αθηνών που έχουμε γεμίσει την πλατεία Μητροπόλεως. Συγχαρητήρια που είστε, συγχαρητήρια, χαίρομαι πάρα πολύ που σας βρίσκω κοντά μου. Πραγματικά είναι μοναδική στιγμή. Μπράβο. Πραγματικά είμαι πολύ συγκινημένος. Νομίζω ότι ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία που είχαμε σήμερα που είναι η μέρα του ελληνικού εμπορίου, να τη συνδυάσουμε με τη γιορτή του αθηναϊκού εμπορίου, με τη γιορτή των εμπόρων της χώρας μας. Και μέσα από αυτή την ευκαιρία ταυτόχρονα να γιορτάσουμε και την ανακαίνιση του ιστορικού αυτού κτηρίου, ενός κτηρίου που πριν από αρκετά χρόνια εμπνεύστηκε ο Ερνέστο Τσίλερ, ένα πραγματικό κόσμο για την πόλη της Αθήνας. Είναι μια κληρονομιά την οποία εμείς θεωρούσαμε υποχρέωσή μας να χειριστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είναι μια κληρονομιά η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να αρθρώσουμε έναν ισχυρό διεκδικητικό λόγο, οικονομικά αυτόνομο, προς όφελος των Ελλήνων εμπόρων, προς όφελος του ισχυρότερου κλάδου της ελληνικής οικονομίας, κάτι το οποίο με τη βοήθεια του Διοικητικού μου Συμβουλίου νομίζω τα τελευταία χρόνια το κάνουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Και πραγματικά θέλω να τους ευχαριστήσω όλους, είναι όλοι εδώ κοντά μας σήμερα και ο καθένας από τη δική του πλευρά προσφέρει όπου και όπως μπορεί. Γιατί χωρίς ενωμένη τη φωνή αυτή δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Νομίζω ότι αυτή η ενότητα είναι η παρακαταθήκη που εμείς μπορούμε να δώσουμε στην αθηναϊκή και στην ελληνική κοινωνία και σε όλους τους φορείς εκπροσώπησης της επιχειρηματικότητας. Πριν από λίγα χρόνια ήταν γεμάτος καλοσχέσεις οι οποίες προσπαθούσαν να συγκρατήσουν τα κομμάτια του από το να καταρρεύσουν. Θεωρώ ένα
πραγματικά σημαντικό έργο αυτό, το οποίο καταφέρουμε να παραδώσουμε στις επόμενες γενιές των Αθηνών εμπόρων το κτίριο αυτό ανακαινισμένο, μια στέγη που θα στεγάσει την επιχειρηματικότητα της πρωτεύουσας για άλλα 100 χρόνια. Για τους νέους ανθρώπους, οι οποίοι είμαι βέβαιος θα μεγαλουργήσουν, οι οποίοι θα έρθουν στην πόλη, στην πρωτεύουσα να επιχειρήσουν και οι οποίοι θα καταφέρουν να δουν τα όνειρά τους να γίνεται πραγματικότητα. Χαίρομαι λοιπόν που είστε σήμερα εδώ κοντά μας. Θέλω να κλείσω ευχαριστώντας πρώτον τα μέλη του Διοικητικού μου Συμβουλίου. Είναι αυτοί οι οποίοι παραμένουν συμπαραστάτες στο δύσκολο αυτό έργο. Τους εργαζομένους του Εμπορικού Σύλλογου Αθηνών, χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχε Εμπορικός Σύλλογος. Το χορηγό της σημερινής μας εκδήλωσης, τη Eurobank, με την οποία περιμένουμε μέσα από διαπραγματεύσεις να βρούμε και ένα ευνοϊκότερο προϊόν για τα μέλη μας. Τον κύριο Βασιλόπουλο που βλέπω εδώ και τη μηχανή του χρόνου, γιατί αμέσως μετά θα παρακολουθήσετε την περίληψη ενός εξαιρετικού ντοκιμαντέρ που έχει κάνει και το οποίο πραγματικά σας προκαλώ να το δείτε όποτε έχετε χρόνο και περιγράφει την ιστορία του αθηναϊκού εμπορίου. Εξαιρετική δουλειά την οποία μας την παρέχει δωρεάν ο κύριος Βασιλόπουλος τώρα, την περίληψή της, για να μπορέσουμε να πάρουμε μια εικόνα για την πραγματική κατάσταση και πορεία του αθηναϊκού εμπορίου. Και τέλος, κάποιον που ανέφερα και πάνω και που έκανε εικόνα και πράξη την ανακαίνιση του κτηρίου, έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι εδώ μαζί μας γιατί έχει πάρα πολλή δουλειά και παρόλη αυτή την πολλή δουλειά κατάφερε μέσα από τον ελεύθερο χρόνο του να το φέρει σε πέρα σε ένα έργο τρομακτικά δύσκολο, τον αντιπρόεδρό μας, τον Μανώλη τον Λουδάρο, του οποίου πραγματικά του αξίζει ένα μεγάλο χειροκρότημα γιατί είναι δικό του έργο αυτό για να είμαστε εδώ σήμερα. Και τέλος, βέβαια, δεν θα ήταν σωστό να μην ευχαριστήσω το Δήμο Αθηναίων, το Δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Δούκα, ο οποίος ήταν εδώ και υποδεχτήκαμε στην αρχή της εκδήλωσης στον κόσμο, και το Διευθύνοντα Σύμβουλο της ΕΑΤΑ, ο οποίος έχει συμπαρασταθεί στη δουλειά μας και είναι αυτός ο οποίος έχει προσθέσει στα εγγένεια αυτή την όμορφη εκδήλωση που θεωρώ ότι θα απολαύσουμε όλοι και θα κρατήσει λίγες ώρες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σύμβουλε, που είστε κοντά μας. Σας ευχαριστώ όλους που βρίσκεστε κοντά μας. Είναι τιμή και χαρά μου που σας έχω δίπλα μου. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια κύριε Πρόεδρε, συγχαρητήρια και στους υπολείπους. Το κτίριο είναι καταπληκτικό πραγματικά, το βλέπουμε, το χαρήκαμε και ελπίζουμε ό,τι καλύτερο για σας. Καταρχάς, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδας, να συγχαρώ για άλλη μια φορά τον Πρόεδρο, τον Σταύρο τον Καφούνη, και το Διοικητικό Συμβούλιο του Εμπορικού Συλλόγου για το μεγάλο έργο που έφερε σε πέρας, και έχουμε σήμερα ένα κόσμημα για την Οδό Μητροπόλεως, και όχι μόνο από την εξωτερική του όψη αλλά και στην εσωτερική του όψη. Νομίζω ότι η ιστορία, αγαπητέ Πρόεδρε, του Εμπορικού Συλλόγου της Αθήνας είναι συνυφασμένη με την ιστορία της πόλης της Αθήνας. Οι έμποροι ήταν εκείνοι οι οποίοι έδωσαν πνοή σε μια νέα πρωτεύουσα, μια πρωτεύουσα που παράγει πλούτο μέσα από το εμπόριο, κυρίαρχα, και νομίζω ότι ο μεγαλύτερος κλάδος της χώρας, ο μεγαλύτερος κλάδος εργοδότης στη χώρα, αξίζει από την πλευρά της πολιτείας ιδιαίτερης προσοχής. Εγώ λοιπόν την ανακαίνιση αυτή δεν την είδα απλά ως βελτίωση χώρου, αλλά θεωρώ ότι συμβολίζει και την ανανέωση της δέσμευσής σας για την υποστήριξη και την προώθηση του εμπορίου και της επιχειρηματικότητας στην πόλη μας. Και ο ρόλος μας είναι να συνεχίσουμε ενωμένοι, να συνεργαζόμαστε και να καινοτομούμε, γιατί η επιτυχία του εμπορίου εξαρτάται από την ενότητα και την αλληλεγγύη μας. Εμείς λοιπόν ως Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο της Αθήνας συνεργαζόμαστε στενά με τον Εμπορικό Σύλλογο για το καλό των εμπόρων και δεσμευόμαστε ότι θα συνεχίσουμε από κοινού να προσπαθούμε και για το μέλλον του εμπορίου και του εμπορικού κόσμου της Αθήνας. Το εμπόριο λοιπόν δεν είναι ο μεγαλύτερος μόνο εργοδότης της χώρας, με 227.000 επιχειρήσεις και με 700.000 εργαζόμενους, αλλά είναι ο μεγαλύτερος πολλαπλασιαστής της ελληνικής οικονομίας. Και εκεί θα πρέπει να τοποθετείτε πάντα σαν την κορυφή όλης αυτής της συζήτησης. Να μην ξεχνάμε λοιπόν
τις πολλές εμπορικές επιχειρήσεις που αυτή την περίοδο δοκιμάζονται. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι θα πρέπει το καθημερινό στοίχημα να είναι πώς θα αυξήσουμε τον αριθμό των 40.000 επιχειρήσεων που έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό σύστημα να είναι όλο και περισσότερες, πώς θα μπορέσουμε να ανοίξουμε τα κανάλια του ΕΣΠΑ ώστε να μπορούν να φτάνουν και στις μικρότερες επιχειρήσεις που αυτή τη στιγμή εξαιρούνται, πώς θα μπορέσουμε να αναπτύξουμε την εξωστρέφεια των επιχειρήσεών μας, πώς θα μπορέσουμε να ενισχύσουμε την απασχόληση, γιατί είναι σημαντικό πολλές φορές όχι μόνο να μιλάμε για την απασχόληση στο κατώτατο μισθό μόνο, αλλά και πόσο ανάγκη έχουμε σαν ελληνική οικονομία να επενδύσουμε στη γνώση, η οποία αυτή η γνώση, ειδικά από τα νέα παιδιά, θα δώσει την πολλαπλασιαστική δύναμη στις επιχειρήσεις να προσφέρουν ακόμα περισσότερο και να δυναμώσουν το ελληνικό επιχειρήν και την ελληνική οικονομία. Αγαπητέ Σταύρο, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, πραγματικά σήμερα υλοποιείται ένα όραμα το οποίο είχατε και ήταν και δικό σου όραμα, Σταύρο, από την πρώτη στιγμή, και μπορούμε να βλέπουμε πλέον αυτό το κόσμημα, αλλά όπως πολύ σωστά υπόθηκε, κόσμημα είναι και μέσα. Και μέσα δεν είναι μόνο οι χώροι, είναι ο πρόεδρος, το Διοικητικό Συμβούλιο και η ψυχή των Αθηναίων εμπόρων, και εμείς από την πλευρά μας θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε με μια πολύ καλή συνεργασία που έχουμε να καταφέρουμε να λύσουμε κάποια από τα προβλήματα. Σήμερα είναι λοιπόν μια μέρα χαράς, αποκτά η πρόσωψη του κτηρίου πάλι, η πρόσωψη που αξίζει, και μακάρι αυτό να είναι και ένα ενθαρρυντικό μήνυμα για την πορεία του εμπορίου από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα καλούμε το σύνολο εγχόρδων νέων μουσικών που θα μας ταξιδέψει δίχως σύνορα, γεωγραφικά ή χρονικά, μέσα σε όλους τους τόπους και τις εποχές του ανθρώπου, σμίγοντας και πάλι τον άνθρωπο όπως μόνο το εμπόριο και η μουσική γνωρίζουν. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για το σύνολο εγχόρδων. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ σήμερα.